Το περίμενα 3 εβδομάδες. 3 εβδομάδες. Από τα τέα μου είναι. Να δούμε τι πήραμε. Έτσι μου άρεσε. Και είπα να κάνουμε ένα... Αυτό σαν είναι η αλλαγή. Πάμε το δαχτυλάκι. Λοιπόν. Πήρα. Γιατί μου αρέσει γενικά το μαγείρεμα. Καλά μην φανταστείτε τώρα, θα σας πω πόσο έκανε, αλλά θέλω να το δούμε πρώτα, να δω αν θα απογοητευτώ ή αν τελικά άξιζε. Έλα μωρή μαλακία. Λοιπόν, είναι μαχαίρια για τη κουζίνα. Ήθελα... μου άρεσε πάρα πολύ το χρώμα βασικά, που ήταν μαύρο μάτι. Έτσι να δούμε τι πήραμε. Λοιπόν, ένα είναι αυτό που είναι για το κοτοπουλάκι και... έχει και ασφάλεια, ναι. Για να δούμε. Πολύ ελαφρύ. Βασικά, πάρα πολύ ελαφρύ. Τι κάνει. Ξέρεις, μυρίζει αυτή η τεμουλίλα. Λοιπόν. Πολύ λεπτή, πολύ λεπτό. Εντάξει, δεν το λες τώρα ότι κόβει και θα ρίξει την ντομάτα σου και θα κάνει και θα κοπεί. Κάτσε να δούμε, είναι και αυτό. Εννοείται προστατευτικό γιατί κόβει τόσο πολύ που άμα δεν το προσέξεις θα σου κόψει κανένα δάχτυλο ποτέ. Λοιπόν, αυτό είναι πιο λεπτό ακόμα, φαίνεται εδώ. Α, κοίτα. Και το τελευταίο, αυτό δεν έχει προστατευτικό λογικά, αυτό θα κόψει και τόσο όπως τα άλλα που ήταν έτσι. Ναι. Για καθάρισμα είναι αυτό, υποτίθεται. Λοιπόν, αυτό είναι για καθάρισμα. Έχει και θήκη εδώ γιατί με καρδούλες και όλες, δεν ξέρω το βλέπετε, ναι, μην πάθουμε και τίποτα. Αυτό έκοβε καλά. Και αυτό